31 ετών, πατέρας 2 παιδιών, πολιτοποίησε με γκασμά το κεφάλι της σύζυγου του Ευαγγελίας, 41 ετών. Έπειτα έθαψε το πτώμα σε χωράφι και το έσπηρε με τριφύλι για να εξαφανίσει τα ίχνη. Το έγκλημα έγινε στις 31 Μαΐου σε αγροτική τοποθεσία και αποκαλύφθηκε χθες, γιατί ο Κάπα απήγαγε την ανεψιά του και έφυγε από το χωριό. Αλλά τελικά συνελήφθη. Αμετανόητος και ψύχρεμος ο συζυγοκτόνος ομολόγησε το έγκλημά του και υπέδειξε το σημείο του χωραφιού όπου είχε θαμμένο το πτώμα της γυναίκας του. Οι αστυνομικοί έσκαψαν και βρήκαν το πτώμα σε κατάσταση αποσυνθέσεως και με πολιτοποιημένο το κεφάλι. Ο δράστης ισχυρίζεται ότι σκότωσε τη γυναίκα του κατά τη διάρκεια καυγά που είχε μαζί της. Μετά το έγκλημά του ο Κάπα πήγε στο χωριό του. Άρχισε να διαδίδει ότι έστειλε τη γυναίκα του στην αδελφή της. Αλλά αυτή δεν επέστρεψε. Τρεις μέρες αργότερα ο συζυγοκτόνος πήγε στον αστυνομικό σταθμό του χωριού και κατάγγειλε την εξαφάνιση της γυναίκας του. Την εγκληματική του ενέργεια γνώριζε 15χρονη ερωμένη του, η οποία μάλιστα χθες φορούσε κοσμήματα του θύματος.